Σήμερα είναι το πρώτο επιστημονικό συνέδριο που κάνει με την Ένωση Πιστοποιημένων Προσώπων Ευρωπαϊκή Ένωση EMC και έχει έναν σκοπό. Κάτω από το solvency και κάτω από δύσκολες συνθήκες να αναπτύξει δύο βασικά πράγματα. Ποια είναι η διαχείριση του κινδύνου στο τρίπτυχο, ασφάλιση, αποζημίωση, πραγματογνωμοσύνη και αποζημίωση, δηλαδή ποιοι εμπλέκονται και ποιο είναι το μέλλον. Οι περισσότεροι άνθρωποι θεωρούν ότι από τον τομέα τους όλα είναι λυμμένα. Οι διαμεσολαβούντες έχουν το δικό τους Θεό, τα στελέχη πιστεύουν ότι πάνε καλά και οι διακανονιστές και οι επαγγελματίες πάνε καλά. Οπότε στο τέλος τι είναι, 1,4 του ΑΕΠ μόνο ασφάλιση. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ένα μεγάλο έργο και μια αλλαγή όπως γίνει τώρα που πρέπει να γίνει στην Ελλάδα, για να πάμε σε μεγάλα ποσοστά και να λυθεί η αγορά και ο κόσμος να μας εμπιστευτεί, πρέπει να εκπαιδευτούμε και πρέπει να μάθουμε ότι όλοι μαζί θα φτιάξουμε αυτή την αλλαγή στη διαχείριση του κινδύνου, στην εξυπηρέτηση του πελάτη και στο μεγάλωμα των εταιριών, όχι με τον παλιό τρόπο, αλλά με αξιοκρατικά κριτήρια και με ευρωπαϊκά κριτήρια.